Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δείξουμε το base μου στο στυλ Brainrot. Κάντε όλοι ένα like και ένα subscribe για να βλέπετε και άλλα ωραία βίντεο. Μπορεί να κουνιέται λίγο η κάμερα γιατί δεν μπορούμε να τη σταθεροποιήσουμε επειδή πρέπει με το ένα χέρι να τραβάμε και με το άλλο να παίζουμε. Ξεκινάει, από εδώ έχουμε κάτι λοστσικλετέρας, ένα No My Gold, ένα Σεραφίνο με Ντουσέλα Γκινγκιάν και ένα Bunny Σαχούρ. Καθίστε να μαζέψουμε τα λεφτά. Από εδώ έχουμε ένα Νάτι Σαχούρ και μετά μια Granny Divine με Fire. Και από δίπλα έχουμε ένα από το καινούριο Machine. Μετά έχουμε ένα Cupid Hotspot. Μετά μια Granny 46 μη. Από εδώ έχουμε ένα Snail Clovero και από δίπλα ένα 6-7 Divine. Και μετά έχουμε ένα Κωνσταντίλια με το καινούργιο trade που έβαλε ο Σάμι. Μετά έχουμε ένα Los Combinazione σε 90 μη. Μετά έχουμε ένα Arcadupus Divine. Έχουμε και ένα Μπασκίτο. Μετά έχουμε κάτι Los Nome Hotspotitos. Συνεχίζουμε. Ένα TJ Panda από εδώ. Ένα TJ Panda με τάκο από εδώ. TJ Panda με τάκο. 56,8. Και από πάνω έχουμε ένα Spinny Hammy Yin. Από δίπλα έχουμε ένα TJ Panda 262 μη Divine με Fire. Από δίπλα Spaghetti Diamond και από δίπλα ένα Plola Secret.